Καλημέρα σας. Χαίρετε. Λοιπόν, μια ερώτηση. Τι ρόλο έχουν παίξει μέχρι τώρα τα μαθήματα αυτά στη ζωή σας? Έχουν μετριάσει το φόβο, έχουν μειώσει το άγχος, μας έχουν φέρει λίγο πιο κοντά στην αίσθηση ότι είμαστε συντροφευμένοι και δεν είμαστε μόνοι μας? Αυτός ήταν και ο αρχικός στόχος, αν θυμάστε, όταν ξεκινήσαμε. Και βέβαια μας έχουν φέρει πιο κοντά σε αυτό που αληθινά είμαστε και στη σχέση μας με το μεγάλο αγαπημένο που είναι ο Θεός. Αυτό ακριβώς μας ενισχύει το σημερινό μάθημα που κάνει ακόμα πιο έντονη και συνειδητή την παρουσία του. Καλωσορίσατε λοιπόν στο μάθημα 156. Περπατώ με τον Θεό στην τέλεια αγιοσύνη. Οι ιδέες δεν φεύγουν από την πηγή τους. Αν αληθεύει αυτό, πώς είναι δυνατόν να είσαι διαχωρισμένος από το Θεό? Θυμίζουμε ότι για τα μαθήματα θαυμάτων ο Υιός είναι οι ιδέες, οι σκέψεις του Θεού μέσα στο νου του και εμείς είμαστε οι σκέψεις του. Άρα οι σκέψεις δεν μπορούν να φύγουν μέσα από το νου, είναι κάτοικοι του νου, είναι ένα με το νου και εμείς λοιπόν ως ιδέες μέσα στο νου του Θεού και ο ίδιος είμαστε ένα, ενωμένοι. Άρα ούτε οι δικές μας ιδέες φεύγουν από την πηγή τους, που είναι ο νους μας. Ακριβώς. Αν αληθεύει αυτό λοιπόν, πώς είναι δυνατόν να είσαι διαχωρισμένος από το Θεό? Πώς θα μπορούσες να περπατάς στον κόσμο μόνος σου και αποχωρισμένος από την πηγή σου? Δεν μπορείς να βαδίζεις στον κόσμο αποχωρισμένος από το Θεό, επειδή δεν θα μπορούσες να υπάρχεις χωρίς Αυτόν. Αυτός είναι η ζωή σου. Εκεί που βρίσκεσαι, εκεί βρίσκεται και αυτός. Μία ζωή υπάρχει. Αυτή τη ζωή τη μοιράζεσαι με αυτόν. Τίποτα δεν μπορεί να υπάρχει ξέχωρα από αυτόν και να ζει. Εκεί που είναι αυτός όμως, υπάρχει όχι μόνο ζωή, αλλά και αγιοσύνη. Δεν υπάρχει κανένα χαρακτηριστικό του που να μην το μοιράζεται με το κάθε τι που ζει. Ό,τι ζει είναι Άγιο, όπως ο εαυτός του, επειδή ό,τι μοιράζεται τη ζωή του είναι μέρος της αγιοσύνης και δεν θα μπορούσε να είναι αμαρτωλό, όπως ο ήλιος δεν θα μπορούσε να διαλέξει να είναι φτιαγμένος από πάγο ή η θάλασσα να είναι μακριά από το νερό ή το χορτάρι να φυτρώνει με τις ρίζες αιωρούμενες στον αέρα, κυριολεκτικά μέσα από το νου μας, βγαίνοντας όλο αυτό. Υπάρχει ένα φως μέσα σου, το οποίο δεν μπορεί να σβήσει, που η παρουσία του είναι τόσο άγια, ώστε ο κόσμος καθαγιάζεται εξαιτίας σου. Όλα τα ζώντα όντα που παίρνουν δώρα και τα αποθέτουν με ευγνωμοσύνη και χαρά στα πόδια σου. Το άρωμα των λουλουδιών είναι το δώρο του για σένα. Τα κύματα υποκλίνονται μπροστά σου. Τα δέντρα απλώνουν τα κλαριά τους για να σε προστατέψουν από τη ζέστη και ρίχνουν τα φύλλα τους στη γη για να μπορείς να βαδίζεις στα μαλακά. Ενώ ο άνεμος γίνεται ένα απαλό ψιθύρισμα γύρω από το Άγιο κεφάλι σου. Και όλα αυτά γιατί υπάρχει αυτό το φως μέσα σου. Το φως μέσα σε σένα είναι ό,τι το σύμπαν λαχταρά να δει. Όλα τα ζώντα όντα στέκονται ακίνητα μπροστά σου, γιατί αναγνωρίζουν ποιος περπατά μαζί σου. Το φως που φέρνεις είναι δικό τους και έτσι βλέπουν σε σένα την αγιοσύνη τους και σε χαιρετούν ως σωτήρα και Θεό. Αποδέξου το σεβασμό τους επειδή οφείλεται στην ίδια την αγιοσύνη, η οποία περπατά μαζί σου, μεταμορφώνοντας όλα τα πράγματα στο απαλό φως της και κάνοντάς τα αγνά και όμοια με τον εαυτό της. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο επιτυγχάνεται η σωτηρία. Καθώς παραμερίζεις, το φως μέσα σου προπορεύεται και περιβάλλει τον κόσμο. Δεν αναγγέλει ότι η αμαρτία τελειώνει με την τιμωρία και το θάνατο. Ανάλαφρα και γελαστά η αμαρτία χάνεται, επειδή φανερώνεται ο αλόκοτος παραλογισμός της. Παρ' όλα αυτά, έχει σπαταλήσει πολλά χρόνια σε αυτήν ακριβώς την ανόητη σκέψη. Το παρελθόν έχει τελειώσει μαζί με όλες του τις φαντασιώσεις. Δεν σε δεσμεύουν πια. Η προσέγγιση στο Θεό έχει πλησιάσει. Πώς περπατά μαζί μου? Πρέπει να κάνει κανείς αυτή την ερώτηση 1000 φορές την ημέρα, μέχρι που η βεβαιότητα να βάλει τέλος στην αμφιβολία και να εγκαθιδρύσει την ειρήνη. Σήμερα η αμφιβολία σταματήσει.
Περπατώ με το Θεό στην τέλεια αγιοσύνη. Φωτίζω τον κόσμο. Φωτίζω το νου μου και όλους τους νόες που ο Θεός δημιούργησε ένα με μένα. Αυτό λοιπόν το μάθημα μας καλεί να θυμόμαστε μέσα στη μέρα και να ρωτάμε συνεχώς μέσα στο νου μας ποιος περπατά μαζί μου, για να θυμηθούμε ότι περπατά ο ίδιος ο Θεός, αφού τον εμπεριέχουμε και μας εμπεριέχει. Είμαστε αξεχώριστοι και ας νομίζουμε ότι είμαστε ένα σώμα. Ας μας λένε τα μάτια του σώματος ότι αυτός ο κόσμος είναι χωρισμένος σε χωριστά σώματα και μορφές. Το σημερινό μάθημα μας καλεί να θυμηθούμε ότι είμαστε κάτι διαφορετικό και για να το θυμηθούμε, άρα ρωτάμε συνεχώς ποιος περπατά μαζί μου. Θα δούμε μία ερώτηση που μας έστειλε η Στέλλα τώρα. Διαβάζω το κεφάλαιο 22 από το εγχειρίδιο για δασκάλων. Αναφέρεται η λέξη συμπερίληψη. Στο βιβλίο αναφέρεται ως εμπεριεκτικότητα. Μπορείτε να με βοηθήσετε να το κατανοήσω. Καταρχάς χαιρόμαστε γιατί είχες κάνει μια ερώτηση για την εξηλαίωση και είχαμε μιλήσει για το κεφάλαιο 22 που αναφέρεται στην εξηλαίωση από το εγχειρίδιο για δασκάλους. Καλά κάνεις και το διαβάζεις πραγματικά. Σε αυτό λοιπόν το κεφάλαιο, η λέξη εμπεριεκτικότητα ή η λέξη συμπερίληψη, όπως θα δούμε τώρα, εννοούν το ίδιο πράγμα. Τι εννοεί όμως η Στέλλα για τους υπολείπους που μπορεί να μην διαβάζετε το κεφάλαιο 22. Εννοεί η μετάφραση που έχουμε κάνει εμείς και που έχουμε αναρτήσει στην ιστοσελίδα. Το αναφέρει σαν συμπερίληψη. Ενώ το βιβλίο που κυκλοφορεί στα ελληνικά, μια σειρά για θαύματα, είναι η λέξη περιεκτικότητα μεταφρασμένη. Κοιτάξτε όμως γιατί είναι το ίδιο πράγμα. Μας λέει ότι η πρόοδος του δασκάλου του Θεού μπορεί να είναι αργή ή γρήγορη, ανάλογα αν αναγνωρίζει την ιδιότητα της εξηλαίωσης, να συμπεριλαμβάνει τα πάντα χωρίς εξαίρεση. Αυτό έχει σημασία. Άρα η έννοια της εμπεριεκτικότητας ή της συμπερίληψης εννοεί συμπερίληψη. Δηλαδή δεν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος είναι αθώος, δεν έχει κάνει απολύτως τίποτα ή μια ομάδα ανθρώπων αλλά μία άλλη έχει κάνει ή να μην δεχόμαστε την εξηλαίωση για μας, δηλαδή την ανέρεση της ενοχής. Άρα συμπεριλαμβάνει τα πάντα, τους πάντες. Ακριβώς. Είναι μία άμυνα, όπως τη λέει η τελευταία άμυνα, η οποία συμπεριλαμβάνει τα πάντα. Δεν εξαιρεί τίποτα. Να δούμε λίγο το κείμενο παρακάτω. Μας λέει λοιπόν, αναγνωρίζει την ιδιότητα της εξηλαίωσης να συμπεριλαμβάνει τα πάντα χωρίς εξαίρεση ή προσωρινά εξαιρεί από αυτήν κάποιους τομείς προβλημάτων. Σε ορισμένες περιπτώσεις γίνεται μια ξαφνική και πλήρη συνειδητοποίηση της απόλυτης εφαρμοσιμότητας του μαθήματος της εξηλαίωσης σε όλες τις καταστάσεις, αλλά αυτό είναι σχετικά σπάνιο. Το μόνο όμως που είναι σίγουρο είναι η κατάληξη, η αναγκαία συνειδητοποίηση της προϋπόθεσης της συμπερίληψης που μπορεί να τον βρει σε οποιοδήποτε σημείο της διαδρομής. Δηλαδή μπορούμε να ξεκινήσουμε παραλείποντας την έννοια της συμπερίληψης σε όλα, δηλαδή ότι χρησιμοποιείται, εφαρμόζεται παντού, αλλά στο μεταξύ καθώς καταλαβαίνουμε ότι πραγματικά η εξηλαίωση περιλαμβάνει τα πάντα, σε κάποιο σημείο της διαδρομής θα μας βρει αυτή η έννοια και η εφαρμογή της συμπερίληψης καθολικά, της εξηλαίωσης καθολικά. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορεί να ξεκινήσω λέγοντας ότι θα αθωωωθούν και θα πάνε στον παράδεισο μόνο οι Ολυμπιακοί. Αλλά σιγά σιγά θα βάλω και τους Παναθηναϊκούς και τους αεκτζίδες και όλους και στο τέλος θα καταλήξω ότι πραγματικά αθωώνονται οι φίλαθλοι. Αυτό είναι το κοινό πνεύμα που μας ενώνει. Φίλαθλοι μας όλοι, αφού άθολο κάνουμε εδώ όσον αφορά την αλλαγή των πεποιθήσεων μας. Και μιλώντας για αλλαγή πεποιθήσεων, να αναφερθούμε σε ένα ερώτημα που έκανε η Μέρη με αφορμή το σημερινό μάθημα και λέει «Αξίζω τέτοια τιμή?» Δεν ξέρω αν έχεις παιδιά, Μέρη, αλλά είναι σαν να σε ρωτάει το παιδί σου «Αξίζω την τιμή?» Να σε ρωτάει το παιδί σου «Αξίζω την τιμή να είμαι παιδί σου?» Είναι αυτονόητο να είναι παιδί σου. Είναι μέρος σου. Ακριβώς επειδή είμαστε μέρος του Θεού, δεν είναι τιμή, είναι φυσική κατάσταση. Η ερώτηση λοιπόν αν αξίζω τέτοια τιμή, να ξέρεις ότι είναι ύποπτη, γιατί προέρχεται από την αλαζονία του εγώ, το οποίο λέει, εγώ το τυποτάκι πώς να είμαι,
ένα με το Θεό, αυτό το μεγαλείο της αγάπης και της απεραντοσύνης. Αλλά η αληθινή ταπεινότητα, το ξαναθυμίζουμε, που μας θυμίζουν τα θαύματα, είναι το να δεχθώ ότι είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός. Άρα είναι τιμή και δόξα και φυσικότητα να είμαστε ένα με το Θεό, περπατάει μαζί μας όπου πάμε εμείς, γιατί είμαστε αξεχώριστοι. Η αγάπη είναι αξεχώριστη από μας. Θα ρωτούσες ποτέ, αξίζω τέτοια τιμή το να είμαι η αγάπη? Για να συνδεθούμε με αυτή την αυρότητα, την απαλότητα, τη λεπτότητα που υπάρχει στον πνευματικό κόσμο. Και αυτή θα μας αγκαλιάσει σήμερα, αν θυμόμαστε, να ρωτάμε μέσα μας ποιος περπατά μαζί μου συνεχώς και να νιώθουμε τη Θεία Παρουσία να μας αγκαλιάσει. Μέσα μας. Αυτό είναι. Ας εξασκηθούμε σήμερα λοιπόν. Περπατώ με το Θεό στην τέλεια αγιοσύνη και θυμηθείτε, για όσους θα τους δημιουργηθεί απορία περί αγιοσύνης, είναι η παντελής έλλειψη επιθετικότητας. Και επειδή δεν μεταφράζω, δεν ερμηνεύω ότι μου επιτίθενται, δεν χρησιμοποιώ και άμυνες. Γι' αυτό μπορώ να έχω χαρά πλέον. Να ζω χαρούμενα. Καλημέρα σε όλους και καλή εξάσκηση. Χαίρετε. Γεια σας.